Καλώς ήρθες στο review.gr, είμαι ο Μιχάλης και αυτή εδώ η φριτέζα αέρος περίπου είναι η Gruppe Multipla XL Barbecue ή πιο σύντομα MS224. Λέω περίπου φρίτεζα αέρος γιατί δεν είναι 100% φρίτεζα αέρος, δεν ξέρω γιατί υπάρχει σε αυτή την κατηγορία, ανήκει σε αρκετές κατηγορίες, τα οποία όμως όλα θα τα πούμε στη συνέχεια. Πάμε πρώτα να τη γνωρίσουμε, να δούμε πώς τα πήγε και στο τέλος η τελική ετοιμιγορία. Μέσα στη συσκευασία βρίσκουμε τη φριτέζα αέρος, η οποία δεν έχει κάδο συνήθως, αλλά ανοίγει προς τα πάνω με καπάκι και εκεί βρίσκεται η θερμαινόμενη αντίσταση με τον ανεμιστήρα και στο κάτω μέρος υπάρχει η θερμαντική πλάκα. Διαθέτει τζαμάκι που σε συνδυασμό με το φωτισμό επιτρέπει να βλέπουμε πώς πάει το ψήσιμο. Μπροστά βρίσκεται η οθόνη, τα πλήκτρα για τις λειτουργίες και ρυθμίσεις και η ροδέλα επιλογής των προγραμμάτων, τα οποία είναι 11 στο σύνολο. Από αξεσουάρ τώρα υπάρχει η πλάκα ταψάκι ψησίματος, η οποία από τη μία είναι επίπεδη και από την άλλη είναι σαν γκριλιέρα. Σε αυτή εφαρμόζουν η σχάρα και το γυάλινο καπάκι και διαθέτει επίσης ένα ιδιαίτερο ταψάκι και μια βούρσα καθαρισμού. Η ονομαστική χωρητικότητα είναι 8 λίτρα, ισχύς 1900W και φτάνει από τους 50 έως τους 230 βαθμούς Κελσίου. Και εκτός από τις οδηγίες χρήσης, μέσα στη συσκευασία υπάρχει και αυτό το βιλεράκι με συνταγές, επιμελημένο από τον σεφ Βαγγέλη Δρίσκα σε συνεργασία με την Gruppe. Πώς πήγαν λοιπόν οι δοκιμές? Αφήνω λίγο στην άκρη το αν η Gruppe Multipla MS224 είναι φριτέζα αέρος ή όχι. Την αντιμετώπισα σαν μια φριτέζα αέρος και προσπάθησα να φτιάξω αυτά που φτιάχνω κάθε φορά, δηλαδή όσα περισσότερα γίνεται με διαφορετικό στυλ και συνταγές, για να δω εάν αξίζει, πώς μαγειρεύει και όλα τα σχετικά. Και εδώ είναι που έρχεται και σου δίνει κάποιες έξτρα επιλογές. Και εδώ οφείλω να ομολογήσω ότι τα πήγε αρκετά καλά, έχει πάρα πολύ καλή απόδοση στο ψήσιμο, περισσότερο από ό,τι θα περίμενα είναι η αλήθεια, και έχει κάποιες επιλογές που δεν βρίσκει συχνά. Εντάξει, τα 11 προγράμματα που έχει είναι κυρίως συνδυασμοί θερμοκρασίας και χρόνου, αλλά έχει και 2-3 επιλογές που φέρνουν το κάτι παραπάνω. Για τα κρέατα αυτά ψήνονται εξαιρετικά, μπριζόλες, χοιρινές, φιλέτο σολομό, μπιφτέκια, λουκάνικα κλπ. Κάποιες φορές καλύτερα από την κλασική φριτέζα αέρος, μπορώ να πω. Βγαίνουν ωραία τραγανά όταν πρέπει και μέσα είναι ζουμερά και καλοψημένα. Το ίδιο καλά τα πάει και στις τηγανιτές πατάτες, κατεψυγμένες αλλά και φρέσκες, και το αποτέλεσμα είναι έτσι όπως πρέπει. Η πλάκα βολεύει πάρα πολύ για να έχεις την επιλογή επίπεδο ψήσιμο που είναι ίσιο ή στη σχάρα ή στα σχαροτίγανο, ανάλογα με το τι θες να ψήσεις, και επίσης την επίπεδη επιφάνεια μπορείς να τη χρησιμοποιήσεις και σαν τηγάνι, ας πούμε, για αυγά, bacon, pancakes στην επιλογή griddle, το οποίο και προφανώς έκανα. Η επιλογή grill με 4 διαφορετικά επίπεδα έντασης στο ψήσιμο είναι αρκετά καλύτερη σχέση με τα υπόλοιπα προγράμματα. Έτσι κάνα 2 δοκιμές και κατέληξα ότι αυτό είναι το καλύτερο για τα κρέατα και έτσι συνέχισα να το χρησιμοποιώ. Έχει όμως και ακόμα μία επιλογή που δεν περιμένεις ούτε ήταν αναμενόμενο, και αυτή είναι η επιλογή Steam, η οποία γίνεται με ανοιχτό το καπάκι. Βάζεις στον κάδο λίγο νερό, βάζεις τη σχάρα από πάνω, τα καπακώνεις και μετά από λίγη ώρα έχεις πολύ ωραία σωστά ψημένα λαχανικά στον ατμό, που ήταν η κυρία δοκιμή μου, αυτό που φτιάχνω συχνά δηλαδή. Ο κάδος και το καλαθάκι είναι από ποιοτικά υλικά και η αντικολλητική επίστρωση είναι πολύ καλή. Το καθάρισμά τους είναι πανεύκολο και έχει και το κανάλι για τη συλλογή λίπους για ακόμα πιο υγιεινό ψήσιμο. Η θερμαντική πλάκα που είναι από κάτω, δεν ξέρω τώρα ακριβώς σε ποια προγράμματα δουλεύει και δεν δουλεύει, γιατί δεν μπορώ να την ακουμπήσω, θα είναι ζεστή έτσι κι αλλιώς, αλλά σίγουρα δουλεύει στην επιλογή Steam και στο griddle που χρησιμοποιείται από πάνω, δηλαδή είναι οι δύο επιλογές που είναι ανοιχτό το καπάκι, οπότε υποθέτω εκεί είναι σίγουρα, τώρα είναι και σε άλλες, δεν είμαι σίγουρο. Και αφού τα είπαμε όλα αυτά, τελική ετοιμιγορία. Ακόμα προσπαθώ να καταλάβω ποια κατηγορία ακριβώς καλύπτει η Gruppe Multipla MS224. Βασικά προσπαθώ να καταλάβω γιατί επέλεξαν να τις καλύπτει όλες. Δηλαδή είναι κάτι ανάμεσα σε φριτέζα αέρος, ψιστιέρα, γκριλ, το κλασικό το ρομποτάκι που ήταν πιο δημοφιλές παλιά. Είναι έτσι ένα συνοθήλευμα τέλος πάντων. Τις περισσότερες φορές και συνήθως αυτές οι συσκευές που προσπαθούν να συνδυάσουν πολλές λειτουργίες σε μία δεν τα κάνουν όλα πολύ καλά. Αυτή όμως εδώ πέρα με εντυπωσίασε και ό,τι λειτουργία έχει την κάνει πολύ καλά, σαν να είναι ξεχωριστή συσκευή
όσο του επιτρέπει. Σε αυτό δεν έχω κανένα παράπονο. Τα πάντα τα apps είναι πάρα πολύ ωραία. Και το Steam και την ανοιχτή όταν θες να ψήσεις κάτω στο Gridle και να τηγανίσεις, να την έχεις αντιγάνει τέλος πάντων. Τα κάνει όλα αρκετά καλά, περισσότερο από ό,τι θα έπρεπε, για να είμαι ειλικρινής. Την παίρνεις δηλαδή και είναι σαν να έχεις 3 συσκευές σε μία, ας πούμε, και 4 μπριζόλες, έχει αρκετό χώρο και 4 μπριζόλες μεσαίες χωράει, όπως είδατε στα πλάνα, ολόκληρο. Άμα έχεις ένα μεγάλο ψάρι μακρόστενο, βολεύει που είναι και το ταψί μακρόστενο. Γενικά είναι αρκετά καλή και κάνει αυτό που πρέπει να κάνει. Αλλά δεν γίνεται να τα έχουμε όλα, όπως καταλαβαίνεις. Λοιπόν, είναι πιο βαριά από φρυτές αέρος, είναι πιο γκώδης από φρυτές αέρος, κάνει ας πούμε περισσότερο χώρο από φρυτές αέρος ανάλογα ποιο μοντέλο θα επιλέξεις, και γενικά δεν είναι μια εύκολη συσκευή που μπορεί να ζει καθημερινά στην κουζίνα, στον πάγκο, αν δεν έχεις πολύ χώρο. Ακόμα για την υποθήκευση δηλαδή θέλει αρκετό χώρο. Οπότε είναι κάτι που σίγουρα δεν το βάζω στα αρνητικά, αλλά προφανώς, αν είναι μια μεγάλη συσκευή, ό,τι και αν κάνει, θα πρέπει να έχεις τον απαραίτητο χώρο και για να την έχεις, να τη χρησιμοποιείς, αλλά και για να την αποθηκεύεις. Και κάτι που δεν περίμενα είναι ότι το εσωτερικό και πάνω και κάτω λερώνεται αρκετά πιο εύκολα από ό,τι θα έπρεπε και απαιτεί αρκετό καθάρισμα με πολύ λιγότερη χρήση σε σχέση με μια φρυτέζα αέρος. Τουλάχιστον ο κάδος λόγω σχήματος είναι λίγο πιο εύκολος στο καθάρισμα, αλλά δυστυχώς ούτε ο κάδος ούτε τα υπόλοιπα αξεσουάρ μπαίνουν στο πλυντήριο πιάτων, οπότε θα πρέπει να γίνεται και στο χέρι. Κανένα πρόβλημα όμως, γιατί είναι αρκετά καλή η αντικολλητική πίστρωση, οπότε καθαρίζει αρκετά εύκολα. Απλά εντάξει, κάποιοι μπορεί να θέλουν να τα πλύνουν όλα στο πλυντήριο των πιάτων, όπως κάνω κι εγώ, και δεν με άφησε. Και θα ρωτήσεις εσύ τώρα, την προτείνεις, κύριε Μιχάλη? Αρχικά, γιατί με λες κύριε, και δεύτερον, θα πω ότι ναι, μπορώ να την προτείνω, εάν έχεις το χώρο για να την έχεις είτε πάνω για να το αποθηκεύεις. Αυτή τη στιγμή νομίζω την είδα στα 130 με 140 ευρώ. Έχει αρκετές λειτουργίες, καλύπτει έτσι ένα μεγαλύτερο φάσμα από συνήθως σε επιλογές μαγειρικής, οπότε θεωρώ αρκετά value for money. Κάνει αυτό που πρέπει, κάνει σωστά, το ψήνει σωστά γενικότερα, και το steam κάνει και την πλάκα έχεις, κάνεις ό,τι θες. Την έχω καιρό τώρα, έχει καιρό που την έχω μήνες βασικά και δεν ξέρω γιατί δεν έχω κάνει ακόμα το review. Ήρθε η ώρα όμως, έχει πέσει και τιμή, οπότε μπορώ να την προτείνω και πιο εύκολα. Αν ήταν πάνω από το 160-170 ευρώ, ίσως δυσκολευόμουν να την προτείνω τόσο πολύ, αλλά τώρα άμα τη βρεις καμιά προσφορά, είναι μια χαρά. Και αυτά, λοιπόν, αξίζει, είναι καλή, είναι αρκετά οικονομική πλέον, οπότε εάν έχεις χώρο και δεν σε εμποδίζει το μεγάλο της μέγεθος, ρίξεις μια ματιά. Είναι η Gruppe, ένα λεπτό, είναι η Gruppe Multipla Excel Barbecue MS2. Είναι όλο το όνομα, για να τη θυμάσαι να τη σημειώσεις. Θα έχω και το link κάτω για να τη βρεις και στο Scrooge. Και αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε ένα like εδώ πέρα, ένα subscribe στο κανάλι για να δεις και τα υπόλοιπα που θα έρθουν και τα παλαιότερα αν είσαι καινούριος. Δες και όλους τους θέσμους κάτω που έχω για τα διάφορα social media, και μέχρι την επόμενη φορά, να περίμενε, έχω και buy me a coffee, τώρα το έβαλα αυτό. Είναι ένα σύνδεσμος, είναι κάτι σαν το Patreon, αλλά χωρίς συνδρομές και τέτοια, που μπορείς να αφήνεις ένα tip στον αγαπημένο σου δημιουργό, δηλαδή σε μένα, για να μπορώ αντί buy me a coffee να αγοράσω άλλες συσκευές, που μπορεί να κάνω και poll, να σας ζητάω ποιες συσκευές θα θέλετε να αγοράσω ή να ψάξω να μου δώσουν. Οπότε τσεκάρετε το link, εάν έχετε την καλοσύνη, δεν είμαι ζητιάνος, τα παιδιά μου προσπαθώ να θρέψω, και μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά.